Άτικοι. Κολοκυθοκευτέδες έχω να φάω πολύ καιρό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι κολοκυθοκευτέδες με φέτα μέσα, πολύ φέτα να έχει. Καλησπέρα παιδιά σε όλους που μπαίνετε. Σνίτσελ αλλά κρέμ λέει η Νικόλ. Όχι βρε Νικόλ. Ξέρω βρε Μαρίνα, αλλά ποιος θα κάτσει να φτιάξει τώρα. Έχω φτιάξει με το γολοκύθι το πορτοκαλί, όχι το άλλο το πράσινο. Με το πορτοκαλί είναι πιο ωραίοι. Γεια σου ρε μονομάχε. Έλα Μένιο, ήρθε ο Μένιος παιδιά. Εγώ δουλεύω Μαρίνα μου από το πρωί μέχρι το βράδυ είμαι στο μαγαζί και δεν προλαβαίνω ούτε αυγό να βράσω. Τίποτα. Και μια Κυριακή που κάθομαι σιγά μην κάτσω να μαγειρεύω. Θα πάω πάλι στην ταβέρνα. Καλά τα λέω. Μα αυτά είναι Μαρίνα, άμα έχεις και οικογένεια πρέπει να μαγειρέψεις. Μόνο το βράδυ μπορείς για την άλλη μέρα, το ξέρω. Έτσι είναι αυτά. Τι λέει μες στην υπόγεια την ταβέρνα, μέσα σε καπνούς και σε βρισιές. Α, τι λες ρε Μένιο. Ποιο να βάλουμε να γελάσουμε λίγο και μετά θα κλείσω. Αυτός τι λέει, τα χαρτιά. Με Θεού πνοή. Τα χαρτιά λέει. Τι να κάνω Μένιο μου, πάω να φάω, σκέφτομαι ρε Μένιο, να πάω για μπάνιο ή να μην πάω. Θα κάτσω πως σήμερα Σπύρο, ναι. Να μην έχω άντρα και παιδιά να τρώσει ταβέρνες. Καλύτερη δουλειά κάνω. Ο Παν Πάπ είναι μέσα πάλι. Πατσά όχι ρε Μένιο, όχι πατσά ρε Μένιο. Γιατί μου το χάλασες τώρα ρε Μένιο. Έλα Γιάννη, σούπερ φαν μου. Εδώ ρε Γιάννη, κάθομαι. Ο Γιάννης λέει έφτασε το επίπεδο μέλους 16. Μπράβο.